Unboxing. Γεια! Έλα, φέρ το δά. Φέρ το δά να φαίνεται. Έλα, φέρ την καρέκλα σου, σουρ το δά. Σουρ το δά, ήρθε ένα δώρο. Δώρο, δώρο. Δώρο. Πού είναι το μαχαίρι σου? Άντε, άνοιξε. Έλα πιο δά, κόρη. Μαχαίρι. Έλα πιο, κόρη. Έλα πιο δά, κόρη. Τι? Έλα, άνοιξε το. Άνοιξε το, μας κάνει unboxing. Χτυπάει το... Θα το ανεβάσεις? Ε, ναι. Χτυπάει το κουδούνι και λέει ο πατέρας σου, περιμένουμε κάτι. Και λέει εγώ, για μένα είναι καλέ. Για μένα είναι καλέ. Θες βοηθειά? Όχι. Να μην κοπείς. Όχι. Έλα το δείχνεις στην κάμερα που το κάνεις. Μα δεν μπορώ, καλέ. Καλέ, καλή μου, καλή μου. Α, κάντε εσύ. Καλή μου το κάνεις έτσι, καλή μου. Μα... Κοίταξε, το έχουν κάνει. Α, είστε και ο καλός μας. Ο καλούλης, ο οποίος αυτή τη στιγμή... Να το δω, να το δω. Στείνει το ρομπότ του, το οποίο του έχει κάνει δώρο. Ποιο σου έχει κάνει δώρο αυτό το ωραίο ρομπότ που στείνει? Μαρία. Ποια Μαρία? Παντσιοπούλου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιατί είχε επεκταθεί η Παντσιοπούλου. Κάνει δώρο και σε άλλα μέλη τη οικογένεια. Ω, τι είναι αυτό? Περίμενε, περίμενε. Υποψιάζουν. Έλα, κράτα το πάνω. Περίμενε. Είναι βιβλίο. Βιβλίο είναι. Είναι βιβλίο. Βιβλίο, τι βιβλίο? Βιβλίο. Είναι ένα βιβλίο. Ω, τι βιβλίο είναι αυτό? Είναι τέλειο. Αφού δεν το έχεις. Όχι, δεν το έχεις στα αγγλικά. Δεν το έχω στα αγγλικά, όχι. Λοιπόν, ναι. The Little Guide to Taylor Swift, Unofficial and Unauthorized Words to Shake It Off. Και έχεις και γράμμα. Έχω και γράμμα. Διάβαζε. Ωραία. Λοιπόν, έχει φτάσει η Swiftική. Η Swiftική. Δεν μπορώ να τα δεν μπορώ να τα διαβάσω πολύ. Είναι λίγο. Καταλαβαίνεις τι κάτι. Ξέρεις να τα διαβάσεις? Έχει φτάσει η Swiftική. Είναι τέλειο πάντως. Έχει φτάσει η Swiftική. Δεν μπορεί να τα διαβάσει. Μήπως πρέπει να πάμε στο οφθαλμιατρό? Εγώ χρειάζομαι πάντως. Όχι. Να δω, να το δω. Λέει πάντως οι πρώτες λέξεις λένε χρόνια, χρόνια πολλά, πολλά γογό. Είναι 12/5. Σουίφτισσα. Που έχεις μια μαμά παφίτη, μια μαμά τσίφτισσα. Ελπίζω σύντομα να σε γνωρίσω και από κοντά. Μια μεγάλη αγκαλιά, Ρούλα. Η Ρούλα. Η Ρούλα η οποία πήγε στη Νέα Υόρκη. Η Ρούλα Εστράτου, ξέρει ποια είναι. Και μου στέλνει μήνυμα από τη Νέα Υόρκη. Βρήκα κάτι για τη σουίφτισσα. Χρόνια πολλά γογό σου ύφτισα που έχεις μια μαμά τσίφτισα. Τέλειο. Σύντομα θα μας γνωρίσεις και από κοντά, Ρούλα. Θα έρθεις και εσύ στην Πάφο γιατί έχεις μια αδερφή παφίτισα. Καλό που δεν είσαι η ίδια παφίτισα. Λοιπόν, αυτό το έχεις και στα ελληνικά. Το ίδιο που έχεις είναι άλλο αυτό. Ναι, το ίδιο. Το ίδιο, αλλά το έχουμε και στα αγγλικά τώρα. Διάβασε λίγο, γιατί ξέρουμε για αγγλικά. Θα διαβάσω φράσεις. Εδώ πέρα λέει φράσεις. Λέει φράσεις για να σε ενθαρρύνουν, για να βγάζεις την αρνητικότητα να από μέσα. Να κουνηθείς και να... Ναι, ναι, να την ξεπετάξεις από πάνω σου. Ναι. Ξέρω μία φράση που έχω διαβάσει στο ίδιο βιβλίο. Διάβασε την και λίγο στα αγγλικά. Ξέρεις λοιπόν, ότι η Ρούλα είναι μεταφράστρια, επίσημη μεταφράστρια. Βεβαίως. Ναι, ένα λεπτό. Ένα να λεπτό. Ψάξω μία. Ένα λεπτό, καλέ. Καλέ. Δουλεύει το ρομπότ σας? Είπα στη Ματσιοπούλου, τι δώρο θέλει το μωρό? Δεν δώρο το μωρό, αλλά ένα δώρο για μεγάλα μωρά. Και έφερε ένα δώρο που βασανίζεται το μεγάλο μωρό να το στήσει τώρα, ένα ρομπότ. Περίμενε. Περιμένω. Μια ζωή περιμένω. Περιμένω. Πάντα περιμένω. Πάντα περιμένουμε. Περιμένουμε. Έχουμε υπομονή. Αχ, τι ωραία που επιστρέψαμε στη Λάρισα, ε. Ναι. Ναι, άλλα. Αν και στην αρχή λίγο ξενέρωσα, επειδή μου είχε λείψει το δωμάτιό μου, ρε παιδί μου. Έλειψα τρεις μέρες από το δωμάτιό μου στην Κύπρο. Θα πας όμως στο δωμάτιό σου και θα φτιάξουμε ακόμη καλύτερα. Ε, βέβαια. Θα πάρει και αφίσες και θα τις κορνιζάρουμε. Παιδιά, δεν το βρίσκω. Μπορείς να διαβάσεις ένα τυχαίο? Ε, δεν μπορώ. Ποιο θες, παιδί μου? Ένα ωραίο. Όλα είναι ωραία. Έχει πει η Taylor Swift κάτι που να μην είναι ωραίο? Να και το ρομπότ του άλλου, κάνει θόρυβο. Αγκαλά. Κάνει σαν τα πουλάκια. Πατσιοπούλου, δεν το σκέφτηκες αυτό? Τέτοια πουλιά με ξυπνούσαν το πρωί το καλοκαίρι, παιδί. Πότε θα μας τρελάνει αυτός τώρα με το ρομπότ?
Βρήκες? Θα βρω μία. Θα βρει μία. Λοιπόν, βρήκα. Λέει, I want to wear pink and tell you how I feel about politics. And I don't think that those things have to cancel each other out. I want to wear pink and talk to you about politics. And tell you about politics. And tell you how I feel about politics. And I don't think that those things have to cancel each other out. Δηλαδή, θέλω να φορέσω ροζ και να σας μιλήσω για πολιτική και δεν νομίζω ότι αυτά τα δύο πράγματα, το να φοράω ροζ. Φοράω ροζ. Και εσύ φοράς ροζ. Φοράμε και ίδιο ροζ. Ναι, τότε το να φοράω ροζ ακυρώνει το να μιλάω για πολιτική. Και είναι φυσικά από πού είναι αυτό. Το έχεις δει 17 φορές, 13 φορές. Ποιο, αυτό δεν το έχω δει. Αυτό είναι τυχαίο. Όχι, είναι ένα απόφθεγμα της Taylor από ποιον ντοκιμαντέρ. Από το Miss Americana. Εσύ τα βλέπεις, εγώ τα ξέρω τι βλέπεις. Το 2020 είναι. Ναι, αλλά εμείς το έχουμε δει μέχρι το 2024 τουλάχιστον 13 φορές. Το όχι, το είχα δει και το 2023, πρώτου αλλάξει ο χρόνος. Ενώ μέχρι το 2024, ρε παιδί μου, 4 χρόνια που έχουν, γυρίσει, που έχουν περάσει από τότε που γυρίστηκε το Miss Americana. Ναι. Στα 30 της το γύρισα δηλαδή, ε. Στα 30, ναι. Ναι, τώρα 34, στα 30. Θα γίνει 35 λοιπόν, αυτή τη χρονιά. Για μας περίμενε, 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 περίμενε. Περιμένω. Είναι τα μια γαλάζια σου χρώματα, όχι είναι τα κόκκινα είναι, σου χρώματα. Είναι μια φράση που την έχω διαβάσει. Είναι πάρα πολύ ωραία. Έλα ρούλα, θα μάθει το κορίτσι αγγλικά τώρα. Όχι, ξέρω αγγλικά καλά. Όταν μας βλέπει θα λέει who are you, όχι what are you. Ξέρω αγγλικά. What are you. What are you. Αυτό είναι ένα inside joke, μόνο όσοι μας ξέρουν μπορούν να το καταλάβουν. Ναι. Το what are you και το who are you. What are you, I'm a donkey. Το who are you δεν μας το λένε συχνά. Ναι, hot, what are you, I'm a donkey. Τι είσαι εσύ. Α, να το, το βρήκα. Πες το. Λοιπόν, if they don't like you for being yourself, be yourself even more. Εάν δεν τους αρέσεις επειδή είσαι ο εαυτός σου, να είσαι ο εαυτός σου ακόμη περισσότερο. Στα τέτοια μας. Στο μπούστο μας. Το μπούστο μας. Τι είναι αυτό. Το μπούστο μας. Μπούστο μας αυτό. Το μπούστο μας. Αν δεν μας αρέσει δεν είμαστε αυτός μας, είμαστε ακόμη περισσότερο αυτό. Ναι. Δεν είπα βρωμολέξη, ε. Δεν κινδυνεύω. Ξέρεις τι είχα πάθει προχθές το βράδυ. Που πήγαμε για φαγητό και ήταν ο Δημήτρης. Και έλεγα τις λέξεις που λέω σύνος και έλεγε βρωμολέξη, βρωμολέξη, βρωμολέξη. Και πρέπει να ανεβάσω το PG. Έλα. Wow, βρήκα ένα ωραίο. Λέει, songs for me are like a message in a bottle. You send them out to the world and maybe the person who you feel that way about will hear about it someday. Άρα λέει τα τραγούδια για αυτήν είναι όπως τα μηνύματα σε ένα μπουκάλι, ναι. Τα οποία τα ρίχνεις στη θάλασσα και μπορεί... Τα στέλνεις στον κόσμο, ναι, και τα... ίσως το άτομο που νιώθεις για αυτό το πράγμα, θα το ακούσει. Θα το ακούσει αυτό το μήνυμα κάποια μέρα. Έτσι η Ρούλα Εστράτου πήγε στο Σικάγο, μου στείλε φωτογραφία με τον Κώστα. Πήγε στη Νέα Υόρκη, μου στείλε μήνυμα, βρήκα κάτι για τη γωγό. Πήρε το μήνυμα, το έβαλε στο μπουκάλι και το στείλε. Ναι. Και εσύ τώρα το διαβάζεις. Ναι. Εσύ που είσαι Swiftissa και έχεις για μένα Tiftissa. Εγώ νομίζω θα έλεγε μια μάνα παφήνισσα. Ευχαριστούμε, Ρούλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Thank you so much. Καλά είναι, βρε, που επιστρέψαμε, δεν άσχε. Ναι, ναι. Πλώς στην αρχή ξενέρωσα. Να σου πω κάτι. Σπίτι είναι εκεί που είναι αυτοί που αγαπάς. Οπότε αν ήσουν μόνοι σου στο σπίτι στην Κύπρο και δεν ήμασταν εμείς, δεν θα νιώθεις ωραία. Ενώ... Αχ, βρήκα κάτι ακόμα πιο ωραίο. Βρήκε κάτι ακόμα πιο ωραίο. Even better. Λέει, we should love, not fall in love, because everything that falls gets broken. Wow. Πρέπει να αγαπάμε. Όχι να ερωτευόμαστε. Όχι να πέφτουμε γιατί, στον έρωτα. Γιατί όταν πέφτει. Γιατί. Κάθε... Ό,τι πέφτει, σπάει. Μπράβο. Άρα λέει να αγαπάμε ερωτικά πλήρως. Να μην είναι απλώς ένα. Να μην πέφτουμε στην αγάπη. Fall in love σημαίνει έχεις ένα crush. Σ' αρέσει, ναι, κάποιος. Ναι. Όχι απλώς να γουστάρουμε κάποιον. Γιατί το fall in love σημαίνει πέφτω κάτω.
αγαπούμε πραγματικά κάποιον και θέλει πολλά κότσια και μόλις παρακολούθησες που γύρισα το podcast αριθμός 56. Ναι, ήμουνα κι εγώ μπροστά. Πώς σου φάνηκε? Κάτι άκουσα. Κάτι άκουσα. Κάτι θα ακούσετε κι εσείς αύριο. Φιλάκια. Bye bye. Είδες που έχω βγάλει το... Θα έχεις βγάλει τα νύχια, ναι, γιατί χάλασαν. Δεν θα βάλω άλλο όμως για να δυναμώσω. Μην βάλεις, είναι ωραία τα χέρια σου. Θα μείνω γυμνή, χωρίς μανικιούρ για 2 μήνες. Α, μέχρι να μετακομίσουμε, τέλεια. Νιώθω παράξενα να είμαι χωρίς μανικιούρ, αλλά θα το συνηθίσω. Εγώ νιώθω παράξενα, άμα είμαι με νύχια, ρε παιδιά. Α, ναι, θυμάμαι. Όλα καλά. Bye bye, Swifties. Bye.